πεις, Άννουλα? Χωρίστε, κύριε Μπίμπι. Τι μυστηριώδης ύφος είναι αυτό? Σας έφερα κάτι. Εμένα? Αυτό. Ένα πουλί. Ναι, όχι, έτσι είναι. Ναι, έτσι. Ναι, πουλί μου βγήκε. Στρουθοκάμιλος είναι? Τι στρουθοκάμιλος? Όχι, είναι η μπεμπέ. Α, η μπεμπέ, ναι. Όσο την κοιτάζω τόσο βρίσκω ότι μοιάζει στην μπεμπέ. Ναι, καλά, είναι αφηρημένη τέχνη, αλλά η ουρά είναι ίδια, έτσι. Ναι, μόνο που τα πόδια της είναι λίγο πιο μεγάλα. Ναι, για μπορεί να το σκάσει γρήγορα. Είναι μελετημένο αυτό, κύριε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα, είναι το δώρο μου για τα γενέθλιά σας. Χρόνια σας πολλά, δεσμίσανε. Ευχαριστώ. Και τώρα με συγχωρείτε, πρέπει να πηγαίνω γιατί με περιμένουνε. Με περιμένουνε. Η θαυμαστρία σας? Όχι, ποιος θαυμαστρίας, έχω κλείσει μια μεγάλη δουλειά. Πολλά λεφτά. 52.000 μου σκάσει, με ένα Αμερικάνο. 52.000, δεν είναι και άσχημο. Καλά είναι και ξέρετε, λέμε με αυτά τα λεφτά λογαριάζουμε να πάμε μια εξοχή. Και ας σας πάρουμε και μαζί μας. Τι λέτε, θα έρθετε? Και πού λογαριάζετε να πάτε? Δεν έχει σημασία, με νοιάζει όπου να είναι, εξοχή να είναι και όπου να είναι. Να βλέπω προβατάκια στη θάλασσα και βαρκούλες να βόσκουν στα λιβάδια. Ναι, κάτι ανάποδο είπα εδώ. Τέλος καταλάβατε. Και. Θα προσκαλέσουμε και αυτόν. Έτσι. Ποιον? Έλατε τώρα, κουλαούζο που φαίνεται. Και εδώ πάλι κάτι ανάποδο. Ποιον είχατε προσκαλέσει για τσάι? Α, λέτε τον κύριο Νίκο. Μα ούτε μια εβδομάδα δεν είναι εδώ. Καλά τώρα, αυτά δεν χρειάζονται πολλές εβδομάδες. Όχι, παρεξηγείτε. Επειδή έπεισε την μπεμπέ. Ναι, μόνο να προσέχετε, Δεσποινή, να προσέχετε. Είστε τόσο καλό κορίτσι, ο κόσμος είναι κακός, να προσέχετε. Και πάλι χρόνια σας πολλά. Να ζήσετε ό,τι ποθείτε. Ό,τι ποθείτε. Χρόνια πολλά. Α, με συγχωρείτε. Μα δεν ήταν ανάγκη, εγώ ξένος είμαι εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Το βάζω, το στέλνω με τη γυναίκα μου, ευχαριστώ. Και πάλι σας ευχαριστώ για το καδράκι. Τίποτα, θα σας αφήσω και 7 μικρά ταμπλό, έτσι, τα μπλουζάκια μικρά, έτσι. Αυγά, ότι γέννησε.